πανήμερα της Αγίας Τριάδας και με τον Ολύμπιο Ζεύς που πραγματοποιεί προσκυνηματική εκδρομή στην Μονή της Αγίας Τριάδας στο Πιθάρι, πλησιάζουμε να αποβιβαστούμε. Η σημερινή εκδρομή έχει πάρα πολλούς προσκυνητές. Αυτό γίνεται κάθε χρόνο. Η εταιρεία NEM είναι αφιλιακή, πάντα διοργανώνει αυτή την προσκυνηματική εκδρομή. Σοφία μου, περίμενε. Πριν πάμε στην εκκλησία, θα πάμε να κάνουμε μία μικρή περιήγηση στο Πιθάρι. Η πρώτη εικόνα βγαίνοντας για να πάει κανείς στο μοναστήρι της Αγίας Τριάδας είναι αυτή η όμορφη παραλία με βότσαλα, ενώ το τοπίο είναι άγριο. Από την Μονή υπάρχει και μία προβλεπτικότητα για όσους ή όσες δεν μπορούν να ανηφορήσουν. Να ένα πρωτότυπο μέσο μεταφοράς των πιστών. Ο Ολύμπιος Ζεύς φεύγει, πάει μαστιχάρι και θα επιστρέψει 12.30. Θα έχει τελειώσει και η εκκλησία. Θα μπορούμε να απολαύσουμε αυτή την όμορφη απομακρυσμένη περιοχή της Καλύμνου και κοιτάξτε τώρα τι δημιουργεί η φύση. Μία υπέροχη παραλία, πεντακάθαρη, σαν μια μικρή πισίνα, σαν μια μικρή λιμνούλα. Τα νερά κρυστάλλινα. Ενώ έχει μία φουσκοθαλασσιά, σε αυτό εδώ το σημείο τα νερά είναι γαλήνια. Σε αυτή την μαγευτική παραλία τα βότσαλα είναι πεντακάθαρα και ερχόμενος εδώ κάποιος έχει διπλά συναισθήματα. Από τη μία η φύση, τα καταπληκτικά χρώματα της θάλασσας, αλλά αν γυρίσω πίσω και μπροστά μου με το φακό θα δούμε όλη την αγριότητα του τοπίου. Αυτός ο πέτρινος ορεινός όγκος δημιουργεί ανάμεικτα συναισθήματα. Φανταστείτε λοιπόν να είναι χειμώνας, η περιοχή να ανεμοδέρνεται από ισχυρούς ανέμους και κάποιος να ζει εδώ. Για μας φαίνονται πράγματα αδιανόητα. Αυτό όμως δεν εμπόδισε τον μοναχό Καλλίνικο, τον ιδρυτή της Μονής, τον κατακόσμο Λεωνίδα Καραφυλάκη, να εγκαταλείψει τα εγκόσμια, να έρθει σε αυτή την άγρια περιοχή και να δημιουργήσει, θα το δούμε μετά, μία όαση. Αυτό που λέω πάντα, ότι η πίστη είναι ένα ισχυρό κίνητρο, ο άνθρωπος να φτιάχνει πράγματα που δεν μπορεί ένας κοσμικός να τα διανοηθεί. Ανηφορίζω σιγά σιγά για το μοναστήρι της Αγίας Τριάδας. Αυτή είναι η εικόνα πηγαίνοντας προς το μοναστήρι της Αγίας Τριάδας. Ο δρόμος
προς το μοναστήρι της Αγίας Τριάδας γίνεται μέσα από ελιές. Να και οι καμπάνες. Πρέπει να είναι η δοξολογία. Η εναλλαγή πέτρας και πρασίνου είναι μοναδική. Καλλιέργειες. Οποιοδήποτε μικρό κομμάτι που μπορεί να καλλιεργηθεί είναι φυτεμένο. Δεν περιγράφονται με λόγια οι εικόνες που καταγράφει ο φακός του Κάλυμνος Νιούς. Όπου και αν γυρίσει κανείς, είναι η γαλήνη. Είναι εικόνες όμορφες, μοναστηριακές. Thank you.
μένησα γυναίξας, μοίρα ανθρώπαιδος. Για να πραγματοποιήσουμε το ταξίδι της επιστροφής, μπροστά μου ο τέος αντιδήμαρχος, ο κύριος Ζωήδης. Παντελή μου, καλημέρα. Καλημέρα, πανταχού παρών. Πότε ήρθες? Ήρθα από τα Βλιχάδια μόλις τώρα. Άναψε κεράκι? Ναι, βέβαια. Και πας τώρα? Έχω και στα Βλιχάδια. Δεν μου λες. Έχω καιρό να έρθω. Επειδή γνωρίζω ότι συμπαθείς πάρα πολύ και εμένα, αλλά και το Κάλινος Νιούς. Ιδιαίτερα το Κάλινος Νιούς. Αμοιβαία είναι σήμερα. Ναι. Πρέπει να με αγαπάνε και εμένα για να αγαπάω. Και... να μας πάρεις. Βεβαίως σας πάρω. Πάμε. Το εισιτήριο είναι έτοιμο. Έχετε κόψει. Θα σας πάρω και ένα χαραματά. Πάμε. Τι ξέπεσες, Παντελή? Έτοιμος.